Καλημέρα σας, τι κάνετε? Περάσαν οι 7 μας μέρες, οι πρώτες 7 μέρες από τις 100, έχουμε άλλες 93 μέρες. Το challenge μας ήταν να φτάσουμε από 96,5 κιλά στα 90 κιλά. Είναι περίπου 6,5 κιλά να χάσουμε μέσα σε 100 μέρες. Είπαμε θα βελτιώσουμε τη διατροφή μας, γιατί γυμναστήριο πηγαίναμε εδώ και 2 χρόνια. Αλλά η διατροφή μου ήταν ό,τι να είναι. Έτρωγα οτιδήποτε θέλω, ό,τι μου άρεσε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτή η εβδομάδα κόψαμε αναψυκτικά. Πίνουμε μόνο νερό και κόψαμε τηγανιτά. Και αυξήσαμε το κάρδιο μας. Κάναμε πιο πολύ διάδρομο. Αυτά για την αρχή. Κάναμε αυτά τα πράγματα για την αρχή. Θέλω να σας δείξω τώρα πώς είναι το σώμα μου αυτή τη στιγμή. Σε τι κατάσταση βρίσκεται. Αυτή τη στιγμή το σώμα μου είναι σε αυτή την κατάσταση. 4 packs. Ναι, γεννάς. Ναι, είναι καλά. Ναι, καλά. Ναι. Λοιπόν. Και σε λίγο θα κοιτάξουμε και τα κιλά μας. Όπως βλέπετε, βάζω και τους μικρούς μας φίλους εδώ να γυμνάζονται. Ο καμεραμάν μου είναι ο γιος μου, όπως είπαμε. Αυτός με έβαλε, μου έδωσε την ιδέα να κάνω βιντεάκια στο YouTube. Και όπως βλέπετε ασχολούνται και αυτοί με αυτά τα πράγματα. Κοιτάνε τα κιλά τους, κάνουν τη γυμναστική, κάνουν τα push-up τους και είναι καλό για αυτούς, για τη φυσική τους κατάσταση από μικρά. Δεν τους πιέζουμε με βάρη και τέτοια πράγματα, εννοείται. Απλά λίγο τρέξιμο, λίγο γυμναστική, λίγο μπάλα. Θα ήταν καλό για αυτούς παρά να κάθονται στα κομπιούτερ και στα PlayStation. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τα κιλά μας. Ποια είναι τα κιλά μας? Ελάτε να δούμε τα κιλά μας. Λοιπόν, την προηγούμενη εβδομάδα ήμασταν 96,5. Όπως πάντα ο μικρός πρέπει να ζυγίζεται πρώτος. Εντάξει, 16,8. Για να δούμε κι εμείς, αν πέσαμε λιγάκι. 95,6. Χάσαμε 600 γραμμάρια στις πρώτες 7 μέρες. Μπορώ να πω ότι τα πήγαμε πάρα πολύ καλά. Αυτή τη βδομάδα, κύριε καμεραμάν, κάθεστε εκεί. Αυτή τη βδομάδα τι θα κάνουμε? Θα προσπαθήσω να μειώσω τα ζυμαρικά μου. Γιατί δυστυχώς είμαι λάτρης των ζυμαρικών. Τα μακαρόνια είναι ο Θεός για μένα. Μπορώ να φάω και κάθε μέρα, 7 μέρες. Θα προσπαθήσω να προσθέσω καθαρό κρέας, ένα ψάρι περισσότερο, ας πούμε 2 φορές την εβδομάδα, άσπρο κρέας, κοτόπουλο πιο πολύ και κόκκινο κρέας 2 μέρες και μία μέρα όσπρια, δεν πειράζει. Δεν πειράζει να μην πάρουμε την ακριβώς πρωτεΐνη που χρειαζόμαστε. Και θα κάνουμε λίγο προπόνηση με τους μικρούς μας φίλους εδώ, τα 2 μου παιδιά. Λίγο να τους κάνω να προπονηθούν και αυτοί, να νιώσουν ωραία. Να κάνουμε λίγο τρεξιματάκι, λίγα push-ups και λίγο boxing και καλά. Εντάξει, ίσα ίσα λίγο να προπονηθεί όλο το σώμα τους, να ενεργοποιηθεί. Εντάξει, κάντε το κι εσείς με τα παιδιά σας. Okay. Going, guys. Keep going, guys. Keep going, guys. Keep going, guys. Keep going, guys. 3-4 rounds. Okay, here. Now, me and you push-ups. Here. Okay. Like that. Okay? Okay. Are you ready? Yeah. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Okay, now you need to punch and okay, from this side. Come this side. Okay. No, don't touch this one. Punch and with your leg kick. Kick. Punch and kick. Okay, punch. Good. Good, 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 good. Alex, you do same. Good, good, good. Kick now. Kick, guys. Kick. Kick. Good. No, like that. Like that, Dinaki. How? Like that. Okay. Kick. No. Look, my leg. No, like that. Okay. You lift. No, like, look. How you doing? Like this? Yeah. You're doing like this. Uh-huh. No, like that. You turn your body. Okay, back up. Okay, punch. Yes. Good. Good. Okay. Again push-ups. Calm down. No, run. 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 Okay, Run. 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 Good. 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 Come on, boys. We are the best. Haydi sing. We are are the best. We are stronger. We are the best. We are stronger. Okay. Okay, down. Push-ups. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.